το ζόρι το δώσει το παιχνίδι ρε. Με το ζόρι. Πάρτε την πουτάνα εκεί! Πάρτε την πουτάνα εκεί! Όχι! Όχι ρε μαλάκα! Άντε γαμίσου! Γαμίσου! Ο μεγάλος λαδετή μας! Ναι! Έχει ψυχή αυτή η ομάδα! Ρε μαλάκα, έχεις ξεχωλιαστεί σε όλες τις παλκαδάρες και έχεις ξεχωλιαστεί σήμερα. Η κολοτρυπίδα σου κύριε μαλάκα, όχι ευρώ. Το μπούστι! Εν τω μεταξύ κάνει προσπίσεις δεν θα προλάβει να στάρει! Ναι ρε μαλάκα, κάνει προσπίσεις εντάξει δεν προλαβαίνει με τίποτα την καμία όμως. Ωπω μπάζε πείτε! Θα τον εγαμίσω το μπούστι, δεν υπάρχει τίποτα. Του κάνω φιστίκι ρε μαλάκα, του κάνω φιστίκι πάνω στο κάρφωμα. Εν τω μεταξύ έγινε ό,τι χειρότερο γιατί αν έβαζα το κάρφωμα έχεις χρόνο να επιτυχθείς! Μου κάνει...